μέχρι που να μπορεί για να μην ξοδέψω, λέει, περισσότερα λεφτά, για να στείλω πίσω στη μάνα μου, για να μου στείλουν και άλλο εμπόρευμα. Και σιγά σιγά προχώρησε και έγινε ο Στάκης και γράφτηκε βιβλίο για τον Στάκη και όλοι αναφέρονται στο Στάκη ότι πούλησε, λέει, τις 1 δισεκατομμύριο λίρες. Δημιουργείται ο ναός των Αγίων Πάντων, που είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, διότι η δημιουργία του ναού των Αγίων Πάντων εστιαζόταν στην προστασία των Ελληνοκυπρίων, οι οποίοι άρχισαν να αυξάνονται σε αριθμούς, ιδίως μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Οπότε πάρα πολλοί Κύπροι που υπηρέτησαν στο λεγόμενο Κυπριακό Σύνταγμα είχαν το ελεύθερο να εγκατασταθούν στη Μεγάλη Βρετανία. It was here in Camden, at 30 Camden Square, that Defkros Anthias and a group of other Cypriots first set up the Greek Parents Association in 1952 and established its first Greek Cypriot community school. Since then, many community schools have been established and together with the church play a vital role in maintaining our cultural heritage, language and religion. Ονομάζομαι Αντώνης Αντωνιάδης, κατάγομαι από την Αναφωτία της επαρχίας Λάρνακος και το 1952 τον Ιούλιο απεφάσισα να έρθω στην Αγγλία. Όταν ήρθα εδώ στην Αγγλία, η πρώτη μου δουλειά ήταν να βρω δουλειά για να μπορώ να ζήσω. Και η δεύτερη μου δουλειά ήταν να επικοινωνήσω με το προοδευτικό κίνημα εδώ στην Αγγλία, όπου και συνδέθηκα με τις λαϊκές οργανώσεις. Όταν συνδέθηκα με τις λαϊκές οργανώσεις και ήμουν άνεργος, ήταν εύκολο να αρχίσω να δουλεύω με την εφημερίδα Βήμα, η οποία ήταν τότε η μοναδική εφημερίδα που εκδόταν εδώ στη Βρετανία. Τον Ιούλιο του 1952 που έφτασα εδώ, ιδρυόταν ο Σύλλογος Ελλήνων Γονέων από τον ποιητή μας και δημοσιογράφο Ντεύκρο Αθία. Αποφάσισε η Επιτροπή να αγοράσει λεωφορείο, να μαζεύει τα παιδιά από το Camden Town, από το Kentish Town, από το Brecknock, από το Tavner Park. Πηγαίναμε, είχαμε το Archway, κατεβαίναμε στο Holloway και μαζεύαμε τα παιδιά για να τα φέρουμε στο σχολείο, να τα διδάξουμε τα μαθήματά τους και να τα επιστρέψουμε πίσω. Ήταν ένα έργο μεγάλης ευχαρίστησης όσοι το αντιλαμβάνονταν και όσοι το παρακολουθούσαν. Θυμούμε ο επίσκοπος του Αποστόλου Ανδρέα, όταν είχαμε πρόσφατα εδώ στο Σύλλογο Ελλήνων Γονέων, στο 39 Wingfield Road, Northwest 22, είχαμε μια συγκέντρωση και ήρθε σαν αντιπρόσωπος του Αρχιεπισκόπου και μας είπε αυτό στην ομιλία του: «Παιδιά, δεν θα ξεχάσω», λέει, «το γεγονός όταν περνούσε το λεωφορείο γεμάτον από παιδάκια, παιδάκια με μαύρα μαλλιά, παιδάκια που σου ελέανε αμέσως ότι ήσαν Κυπριόπουλα και άκουγες τα παιδιά να τραγουδούν ελληνικά τραγούδια ή να μιλούν ελληνικά. Άνοιγε η καρδιά μου», λέει ο επίσκοπος αυτός, «και χαιρόμουν να τα βλέπω και να τα ακούω». Κύπρος, μπράβο, οκ. Στην Κύπρο, με λένε Γιώργος Χατζημιχαήλ. Ο παππούς μου και η γιαγιά μου ήρθε στην Αγγλία το 1953. Η μητέρα μου γεννήθηκε εδώ και εγώ γεννήθηκα εδώ. Και η μητέρα μου φέρνει μέσα στο ελληνικό σχολείο για να μαθαίνω ελληνικά, να μπορώ να μιλώ τις γιαγιάς μου και του παππού μου.
Είναι η πρωτεύουσα η Λευκοσία. Ονομάζεται Μάριος Νικόλα και είμαι 14 χρονών. I come to Greek school to learn about the history of Cyprus and to speak Greek, and I want to learn more about Cyprus because my grandparents come from there. Όταν θα ξαναπάτε λοιπόν και θα είσαστε με τους παππούδες σας και τις γιαγιάδες. Είμαι η Έρανα Μαλεκού, είμαι 12 χρονών. I come to Greek school to learn the Greek language and to make Greek friends and to do Greek dancing. Είμαι Ντίνος Γεωργίου, είμαι 15 χρονών, έρχομαι ελληνικό σχολείο, να μαθαίνω ελληνικά χώρα και να μιλώ τους φίλους μου στην Κύπρο. Ονομάζομαι Κυριάκος Τσούπρας. Είμαι 73 χρόνων, κατάγομαι από την Κόμη και Πύρ. Βρεθήκαμε στο Λονδίνο, θυμούμε, Σεπτέμβρης 7 ή 8 του μήνα. Κατέβηκα αντί στο Ντόβερ, στο Φόξτον. Είπαμε, θέλουμε να πάμε στο Λονδίνο. Μας είπαν, μην ανησυχείτε, θα πάτε στο σταθμό Βικτόρια. Ναι, αλλά εμείς στο Λονδίνο θέλουμε να πάμε. Είναι εντάξει. Κατεβαίνει στο Victoria Station, το σταθμό Βικτόριας, πρέπει να ήταν 6-7 το βράδυ. Μόλις άρχισε να σκοτεινιάζει και ο καθένας ανήσυχος να βρει τους δικούς του που θα τον περίμενα. Γονείς, αδέλφια, συγγενείς. Τα σχόλια ποια ήταν? Θα έρθει άραγε? Θα τον καταλάβω? Δεν ξέρω πώς είναι. Φυσικά η πρώτη έννοια ήταν η εγγραφή. Με πήρε ο αδελφός μου μεγάλος σε ένα κολέγιο να κάνω τα GCE. Θυμούμαι τη συγκίνηση που δοκίμασα όταν ο διευθυντής του κολεγίου ρώτησε τον αδελφό μου, αφού τα τυπικά ολοκληρώθηκαν, και γιατί τόσο πολύ εσύ προσπαθείς για τον αδελφό σου? Και η απάντηση του ήταν ότι όταν ήμουνα και εγώ νέος ήθελα να σπουδάσω, αλλά δεν είχα τη δυνατότητα. Συγκίνηση για μένα, γιατί ένιωθα τόσο άμεσα τη φροντίδα το δικό μου. Greek Cypriots also settled in other cities in Britain, from Manchester to Liverpool, Birmingham, Leicester, Nottingham, Great Yarmouth, Southampton, Brighton, Margate, Weston-super-Mare and Cardiff. Ονομάζομαι Νίνα Νεοφύτου. Το χωριό μου είναι από την Αραδίππου. Το 1951, μέσα στο μέσον Ιουνίου, αποφάσισα να φύγω από την Κύπρο και να έρθω στο Λονδίνο. Ήρθα στο θείο μου. Ο θείος μου είχε ένα φλάτ, μια κρεβατοκάμαρη, μια κουζίνα. Το λοιπόν, μες στην κρεβατοκάμαρη πέφτει γύρω και είναι και δύο κορούες. Είχα ένα στρώμα που άννε, καναπέ που άννε και κλειέ. Και πέφταν οι κορούες και πέφταν και μαζί τους για ένα δυο μήνες. Μα πόσο καιρό να πέφτει μες στα τρώνε και με τα μωρά. Ο θείος μου δούλευε στο Elephant Castle σε ένα από την 7 κόμη. Ήταν ρεστορά κάτω και ο άνθρωπος είχε κάμαρες πάνω και ενοικιάζει. Ενοικιάσα μια κάμαρη για με 1,5 λίρα την εβδομάδα και μείνεις κάπου πάνω. Είχε και άλλους Κυπραίους και κάμναμε παρέα. Δουλειές τότε που ήρθα εγώ δεν είχε ράψιματα. Δεν έβρισκα δουλειά ράψιμο. Και σηκώστηκα και πια ύστερα και έρχομαι στο Πέκα, σε έναν τόπο Λόντρι μου πλυνίσκα ρούχα και κάμνα πρέσα. Και έπιανα τον δρόμο που το έλεγα να έρθω. Όμως επειδή εγώ τα λεφτά μου δεν με κάνουσαν, ο Θεός μου ήταν αυτός, δεν μπορεί να με βοηθά φυσικά. Σηκώνομαι, κατέβαινα και ένα σταθμό πριν τον τόπο που πρέπει να κάνω και βαρπάτω, γιατί όχι με παίρναν τα λεφτά μου. Είναι και όπως τώρα που άμα κόψει τα λεφτά πάεις. Και να φάω το μεσημέρι, είναι να πάνε στο ρεστορά. Έρευκα την και έκανα πολλές φορές, έκανα πατάτα σάντουιτς και έπαιρνα μαζί μου και τρώω. Ποιος είναι να είμαι στο σάντουιτς μου, ήταν που τρώω. Τον άντρα μου εγνώρισα τον στην Κύπρο πρωτού ήρθω στην Αγγλία. Και έστειλε μου αυτήν την κάρτα ο άντρας μου όταν είμαστε αραβωνημένοι από την Κύπρο.